Βρισκόμαστε στην κοιλάδα των ναών του Ακράγαντα. Γύρω μας είναι ένας ελαιώνας. Ανέβουμε λογικά ένα λόφο. Η αναπαράσταση της πέμπτης πύλης του Ακράγαντα. Και εδώ όπως είναι τώρα σήμερα. Γύρω μας βλέπουμε τα τείχη να έχουν πέσει. Αυτός είναι ο πρώτος ναός του Ακράγαντα. Πιο πίσω είναι ο δεύτερος ναός. Παντού είναι γεμάτο ερείπια κτηρίων. Εδώ βλέπουμε και άλλα από τα ερείπια του ναού. Βλέπουμε πολλούς κύουνες πεσμένους και σπασμένους. Αυτός είναι ο πρώτος ναός. Θα δούμε σε λίγο και τον πιο εντυπωσιακό ναό που είναι ολόκληρος. Εδώ βλέπουμε επίσης διάφορα ερείπια από περιμετρικά κτίρια. Αυτό το ναό. Μπροστά μας βρίσκεται η Κολυμπήθρα. Στη σημερινή εποχή είναι ένας κήπος, αλλά στην παλαιότερη εποχή ήταν στην ουσία μία λίμνη που μαζευόταν το νερό από το υδραγωγείο του Ακράγαντα. Πες ως τώρα την εντύπωση σου, Βλέπουμε πολλά τμήματα από κύλες, τζακέρα σαν να έχουν πέσει έτσι και τα έχουν φτιάξει καθόλου, τα έχουν πειράξει και έχει έτσι, σου δίνει έτσι μια άλλη αίσθηση ότι περπατάς από μινάρια, από μια άλλη εποχή. Ωραία είναι. Αυτό εδώ είναι στην ουσία ο βωμός του Ολύμπιου 2. Γεια σας! Βλέπετε πίσω μας το ναό, ο οποίος μάλλον είναι ο ναός του Ηρακλείου. Εδώ βλέπουμε την πόρτα ωραία. Εδώ ήταν ο ναός του Δία που ήμασταν εμείς και θα περάσουμε μια γέφυρα και θα πάμε εδώ, στο ναό του Ηρακλή. Εδώ βλέπουμε μια αναπαράσταση ενός τάφου, ενός πολύ σημαντικού ανθρώπου. Είναι ο τάφος του τύραννου Θήρονα. Ο Θήρονας ήταν ένας από τους δύο τυράννους οι οποίοι απέκρουσαν τους Καρχιδόνιους στη μάχη της ημέρας το 480 π.Χ. Ο ναός του Ηρακλέους από κοντά. Κατευθυνόμαστε προς τον καλύτερα διατηρημένο ναό του Ακράγαντα. Από εδώ είναι η θέα για το Πόρτο Εμπέντοκλε, στην ουσία το λιμάνι του Εμπεδοκλή, ενός φιλοσόφου από τον Ακράγαντα, ο οποίος όπως αναφέραμε πήδηξε και έπεσε μέσα στο κρατήρα της Έτνας. Και στην ουσία αυτή ήταν και η θέα που είχαν οι αρχαίοι Ακραγαντίνοι από την Ακρόπολη τους προς το λιμάνι τους και προς τη θάλασσα προς τα κάτω. Σε αυτήν εδώ την Ακρόπολη στην ουσία το Μεσαίωνα, το Βυζαντινό Μεσαίωνα και τον Αραβικό Μεσαίωνα βρισκόταν και κατοικήσιμη περιοχή της πόλης. Και ο ναός της Ομόνοιας που βλέπουμε και πλησιάζουμε σιγά σιγά διασώθη επειδή μετατράπηκε σε ναό χριστιανικό και ίσως κατά τη διάρκεια της αραβικής κατάληψης τζαμί. Είναι ένας μεγάλος ναός, σχεδόν στο μέγεθος της Ακρόπολης. Και βλέπουμε τον κόσμο να βγάζει φωτογραφίες εδώ γύρω. Εμάς μας έτυχε ένα απρόπτο. Δεν έχουμε
μπαταρίες στην κάμερα. Πώς φάνηκε ο ναός στη Στοργή? Πολύ ωραίος. Δηλαδή? Άμα είχα και την κάμερα, καλά θα ήταν. Όχι, ένας κόλλος. She's ruining my video. Συνεχίζουμε τώρα, έχουμε προσπεράσει τον ναό της Ομόνοιας και μπροστά μας βλέπουμε μία ελιά, η οποία σύμφωνα εδώ με τις πληροφορίες είναι τόσο ετών όσο και ο ναός της Ομόνοιας από δίπλα. Στην ουσία έχουμε έναν μάρτυρα αυτής της παλιάς εποχής που ζει στη μοντέρνα εποχή. Είμαστε τώρα στην άλλη άκρη της κοιλάδας των ναών. Αυτός είναι ο τελευταίος ναός που θα δούμε σήμερα, είναι ο ναός της Ήρας. Έχει και ανοιχτό σινεμά. Ο ναός της Ήρας είναι μέρος της Ακρόπολης του Ακράγαντα. Έχει περάσει τώρα η ώρα, έχει πέσει λίγο ήλιος και είναι πολύ πιο άνετα να περπατάς εδώ πέρα. Αλλά είμαστε λίγο κουρασμένοι γιατί είναι λίγο μεγάλος ο γυμναστικός χώρος, αλλά πιστεύω θα συνεχίσουμε. Όχι μόνο εμείς, κι άλλος τόσος πολλής κόσμος εδώ πέρα γύρω. Αλλά βασικά είναι η καλύτερη ώρα τώρα πράγματι να τραβήξει το ναό από αυτή την πλευρά, διότι πριν ήταν σηκωμένος ο ήλιος και δεν γινότανε. Και πίσω βλέπουμε και πριν η πιο ξεκουραστή ώρα. Τι ευχήθηκες στους συνολικούς? Καρπούζια! Καρπούζια καλέ. Για κάτω. Αυγούρι. Αυγούρι. Σημαίνει χρόνια πολλά. Επίσης, αν γκούρι σημαίνει το καρπούζι.